Κάποιοι ξεκίνησαν με φόβο. Με άγχος. Με την αβεβαιότητα του άγνωστου. Στη Σεβίλη όμως δεν πήγαν απλώς για ένα ταξίδι. Πήγαν για να δοκιμαστούν. Για πρώτη φορά, βρέθηκαν σε πραγματικές επιχειρήσεις. Όχι για να κάνουν βοηθητικές εργασίες. Αλλά για να παράγουν έργο. Να αναλάβουν ευθύνη. Να αποδείξουν τι μπορούν. Και το απέδειξαν. Ξεκίνησαν χωρίς να γνωρίζονται μεταξύ τους. Και γύρισαν δεμένοι σαν ομάδα. Στηρίζοντας ο ένας τον άλλον. Οι συνοδοί εκπαιδευτικοί έγιναν μάρτυρες μιας αλλαγής. Είδαν μαθητές να οριμάζουν. Να αποκτούν αυτοπεποίθηση. Να μεταμορφώνονται. Αν θα το ξαναέκαναν? Η απάντηση ήταν ένα δυνατό ναι. Γιατί το Εράσμους δεν είναι απλώς μια κινητικότητα. Είναι εμπειρία ζωής. Είναι ευκαιρία. Είναι εξέλιξη. Και αυτό είναι μόνο η αρχή.